ευχαριστώ πολύ που επισκεφτήκατε την ιστοσελίδα μας. Ονομάζομαι Δροσινός Αλέξανδρος, είμαι δημιουργός ανθοστολισμών, ανθοδέτης, ιδιοκτήτης του Ανθοπολίου. Ο σκοπός της δημιουργίας αυτού του βίντεο είναι για να σας επισημάνω κάποιες σοβαρές λεπτομέρειες που πρέπει να προσέξετε για τον ανθοστολισμό του γάμου. Στα 17 χρόνια που ασχολούμαι επαγγελματικά με την ανθοδετική, τα ανθοπολία, στολισμούς γάμων, βαπτίσεων, δεξιώσεων, χρησιμοποιώ πάντα φρέσκα λουλούδια, σωστούς συνδυασμούς χρωμάτων, σωστούς χαρακτήρες λουλουδιών σε κάθε στολισμό. Όμως χρειάζεται και κάτι περισσότερο. Το βασικό συστατικό της επιτυχίας είναι η συνεχής μέριμνα και παρακολούθηση των στολισμών από εμάς στο ναό κατά τη διάρκεια του μυστηρίου, πριν και μετά από αυτό. Και τι εννοώ? Εγώ και οι συνεργάτες μου στο Ανθοπολείο Λεμπουκέ, σε κάθε στολισμό πηγαίνουμε 1 με 1,5 ώρα νωρίτερα στο ναό από το γάμο σας. Έτσι στολίζουμε και επιβλέπουμε και την παραμικρή λεπτομέρεια. Επίσης παρευρισκόμαστε στο ναό διακριτικά σε όλο το μυστήριο για να μεταφέρουμε τα λουλούδια όπου χρειάζονται. Ωστόσο, συνεργαζόμαστε με τον φωτογράφο σας για να έχετε όμορφες φωτογραφίες με φόντο τον ανθοστολισμό που έχετε επιλέξει. Έπειτα μεταφέρουμε τα λουλούδια στη δεξίωσή σας όπου και τα στολίζουμε. Όλα αυτά δημιουργούν έναν όμορφο και σωστό στολισμό. Ελπίζω να σας βοήθησα στη δύσκολη επιλογή να αναθέσετε σε κάποιον τον ανθοστολισμό του γάμου σας. Θα χαρώ ιδιαιτέρως να αναλάβω την ευθύνη του ανθοστολισμού σας. Επίσης, να τα πούμε από κοντά για να συζητήσουμε και τις δικές σας ιδέες και προτάσεις. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Σας εύχομαι η ώρα η καλή.